συμπλήρωσε ο Αλέξης Τσίπρας. Λοιπόν, αυτά είπε ο Πρωθυπουργός χθες. Καλησπέριζω τον κύριο Κώστα Γαβριλίδη που είναι μαζί μας. Καλησπέρα, κύριε Γαβριλίδη, στέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ βεβαίως. Και ο κύριος Γρηγόρης Κοντοδήμας, πολιτευτής Αχαΐας Νέας Δημοκρατίας. Καλησπέρα, κύριε Κοντοδήμα, υποψήφιος βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας στην Αχαΐα στις εκλογές του περασμένου Γενάρη. Κύριε Γαβριλίδη, ξεκινώ από εσάς. Είναι εφικτό να έχουμε φως στο παραένα, είναι εφικτό να έχουμε αλλαγή δεδομένων και αν έχουμε αλλαγή δεδομένων υπάρχει περίπτωση να ματαιωθεί το δημοψήφισμα? Ναι, ένα-ένα. Καταρχάς να πούμε ότι, όπως είπε και ο Πρωθυπουργός το βράδυ, η διαπραγμάτευση ούτε σταμάτησε ούτε πρόκειται να σταματήσει. Το δημοψήφισμα είναι άλλο πράγμα. Είναι μία... Καλά, τώρα αυτό είναι λίγο σχημαλό. Όχι, δεν είναι καθόλου. Εντάξει. Είναι μία θα είναι μία σαφής θέση του ελληνικού λαού απέναντι σε συγκεκριμένο δρόμο. Ο δρόμος αυτός της λιτότητας και της ύφεσης, ο οποίος δεν αναδιαρθρώνει το χρέος και δημιουργεί ένα χρέη, πρέπει να σταματήσει. Αυτό είναι ένα ηχηρό μήνυμα που πρέπει να δώσουν οι Έλληνες ούτως ή άλλως. Τι ούτως ή άλλως? Αν έχουμε λύσει σήμερα, αύριο, αν πει ο Γιούγκερ, αποδέχομαι την επιστολή του Πρωθυπουργού, παίρνετε και παράταση από το Eurogroup, ναι. Παίρνετε και από τον μηχανισμό χρήματος. Δεν πιστεύω ότι θα έχουμε ανακοινώσει τέτοιου τύπου σήμερα. Ούτε εγώ το πιστεύω, αλλά λέω αν. Εδώ είμαστε να δούμε και να το χειριστούμε. Όπως αντιλαμβάνεστε, οι πολιτικές εξελίξεις είναι συνεχόμενες και είναι πράγματα τα οποία δεν έχουν ξαναγίνει. Αυτό είναι και ευχάριστο από τη μία, διότι έχει αντιληφθεί πλέον και ο τελευταίος Έλληνας ότι αυτή τη φορά πράγματι μια ελληνική κυβέρνηση μετά από 5 χρόνια βρίσκεται σε μια πορεία ισχυρής διαπραγμάτευσης με τους δανειστές και όχι να δέχεται απλώς email και να τα υλοποιεί. Το έχουν καταλάβει όλοι πλέον αυτό. Γι' αυτό και γίνονται απανατά Eurogroup, κλήσεις, όλα αυτά αντιλαμβάνονται όλοι ότι γίνεται μια συζήτηση. Αυτό πάντως ικανοποιεί, κύριε Γαβριλίδη, το αγωνιστικό μας αίσθημα. Δεν το αποτέλεσμα δεν νομίζω. Το αποτέλεσμα θα κρίνουμε. Δεν θα κρίνουμε μόνο αν αγωνιζόμαστε σωστά και αν είμαστε θαραλέοι. Όταν με ανακοίνωση μόνο ενός. Μπορεί να είσαι θαραλέος και αν πάρεις φορά και πήδηξες στη θάλασσα. Θα σας πω, όταν με ανακοίνωση ενός δημοψηφίσματος βλέπετε τον πρόεδρο του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου να κατεβάζει το ΦΠΑ 10 μονάδες, να στέλνει ότι δεχόμαστε και άλλη πρόταση. Να λένε, θέλω να σας πω ότι έχει δημιουργήσει ένα κλίμα συζήτησης για να λύσουμε αυτό το πρόβλημα το οποίο δεν λυνόταν τόσα χρόνια. Εγώ θέλω να καταλάβω τώρα, υπάρχει σενάριο αποτροπής του δημοψηφίσματος και ο ΣΥΡΙΖΑ. Σενάριο αποτροπής του δημοψηφίσματος. Να μην γίνει το δημοψήφισμα δηλαδή. Όχι, δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Να προσωπηθεί και ο διχασμός με αυτόν τον τρόπο, έτσι. Δεν υπάρχει θέμα διχασμού, δεν καταλαβαίνω για ποιο λόγο να είμαστε. Εγώ νομίζω ότι η πλειοψηφία του ελληνικού λαού δεν θέλει αυτά τα μέτρα. Εάν κάποιος πιστεύει ότι η πλειοψηφία του ελληνικού λαού θέλει αυτά τα μέτρα και τα μέτρα αυτά διχάζουν τον ελληνικό λαό. Αν δεν υπάρχουν αυτά τα μέτρα την Κυριακή, εγώ ρωτάω. Δηλαδή, αν σήμερα αν απόψε το βράδυ. Μακάρι να μην υπάρχουν τα μέτρα την Κυριακή και θα το λύσουμε το θέμα το συνταγματικό. Θα το λύσουμε. Μάλιστα. Μακάρι να μην υπάρχουν τα μέτρα. Κύριε Κοντοδήμα, θέλω μια πρώτη τοποθέτηση από εσάς. Αν εσείς θεωρείτε ότι υπάρχει περιθώριο στις καθυστερήσεις αυτού του αγώνα που έχουμε αυτές τις ημέρες και της αντίστροφης μέτρησης να έχουμε φως. Κοιτάξτε να δείτε, η λογική σε εμάς είναι να συσπηρώσουμε κάθε φιλοευρωπαϊκή δύναμη. Ουσιαστικά απευθυνόμαστε σε κάθε παραγωγικό άνθρωπο που έχει τι να χάσει. Θεωρώ ότι για την Ελλάδα είναι συνυφασμένη η Ευρώπη. Θεωρώ ότι είναι δεδομένο ότι πρέπει να ακολουθήσουμε το δρόμο που χάραξε ο Κωνσταντίνος Καραμανλής για να μας βάλει στην Ευρώπη και να συνεχίσουμε σε αυτόν τον δρόμο, γιατί είναι εξακριβωμένο ότι αυτό είναι το μόνο που μπορεί να μας κρατήσει δυνατούς. Εγώ σας είπα και πριν, και συγγνώμη για την παρέμβασή μου πριν, πρώτη της σημασίας θεωρώ τον εθνικό διχασμό. Έπειτα, πολύ σημαντικό είναι να σκεφτούμε για την εθνική κυριαρχία, γιατί σήμερα είχαμε και ένα μήνυμα από την Τουρκία. Για μένα αυτό ήταν τουλάχιστον σοκαριστικό. Δηλαδή, ήταν αδιανόητο να μας προτείνουν κάτι τέτοιο ένα χρόνο πριν. Και τελευταίο, κοιτάω το οικονομικό, που ενδεχομένως είναι αυτό που από όλα τα προηγούμενα θα διορθωθεί πιο εύκολα. Αυτό που εγώ θέλω να τοποθετηθώ ουσιαστικά είναι ότι αυτή τη στιγμή η κοινωνία μας βρίσκεται σε ένα σοκ. Έχει ένα ψευδεπίγραφο για μένα δίλημμα, το οποίο καλείται να απαντήσει. Και ενδεχομένως όχι τόσο σαφές. Αυτό που πρέπει να κάνουν οι Έλληνες είναι να συνταχτούν και να προσπαθήσουν να κρατήσουν την Ελλάδα στην Ευρώπη. Ναι, εσείς έχετε ελπίδα, κύριε Κοντοδήμο, ότι μπορούμε να βρούμε λύση απόψε, αύριο, την Παρασκευή, αυτές τις μέρες που μας απομένουν μέχρι το δημοψήφισμα, ή θεωρείτε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ
αυτή η κυβέρνηση πλέον έχει αποκόψει κάθε δεσμό και κάθε περιθώριο με την κίνηση που έκανε με το Για μένα η κινητικότητα που αναφέρατε πριν στην Ευρώπη αποδεικνύει ότι η διαπραγμάτευση ήταν σε εξέλιξη όταν ο ΣΥΡΙΖΑ έφυγε από το τραπέζι. Αυτό ενδεχομένως είναι μια ερώτηση που όταν τελειώσει ο κουρνιαχτός θα πρέπει να απαντήσουν το γιατί σε όλους εκείνους που είτε ψήφισαν ναι είτε ψήφισαν όχι. Δηλαδή, ακόμα δεν έχω καταλάβει για ποιο λόγο φύγαμε από το τραπέζι ενώ δεν είχαν τελειώσει οι διαπραγματεύσεις. Μάλιστα. Ο κ. Γαβριλίδης προφανώς είναι εδώ για να μας δώσει τη δική του εκδοχή γι' αυτό. Ναι, καταρχάς δεν έχει φύγει κανένας από το τραπέζι. Το είπε και ο Πρωθυπουργός το βράδυ. Το τηλέφωνο του είναι ανοιχτό. Τα ζητήματα της τακτικής. Σας θυμίζω ότι στην τελευταία συνεδρίαση του Eurogroup ο κύριος Βαρουφάκης απευλήθη. Ναι. Δεν απευλήθη ακριβώς. Δεν είμαστε δηλαδή ακριβώς στο τραπέζι ακόμη. Θα σας πω. Καταρχάς, χαίρομαι που το λέτε αυτό, διότι αποδεικνύει ότι ακόμα και ανεπίσημα όργανα, διότι το Eurogroup δεν είναι κανένα θεσμικό όργανο, είναι ένα ανεπίσημο όργανο ανθρώπων οι οποίοι δεν έχουν εκλεγεί στο Ευρωκοινοβούλιο, είναι απεσταλμένοι δηλαδή των χωρών, υπουργοί οικονομικοί των χωρών. Τους έχουν εκλέξει οι χώρες όμως από τις οποίες προέρχονται. Μπορεί να είναι και διορισμένοι, πού το ξέρετε ότι είναι εκλεγμένοι. Μπορεί να είναι και διορισμένοι. Θα μπορούσαν να είναι και 18 διορισμένοι υπάλληλοι. Εν πάση περιπτώσει. Ακόμα και ένα ανεπίσημο τέτοιο όργανο λοιπόν αποδεικνύει ότι ισοπεδώνει τη δημοκρατία. Είναι απαράδεκτο και εμείς καταγγείλαμε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και στον πρόεδρο του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου μία συζήτηση και μία απόφαση για μία χώρα μέλος της οποίας το καταστατικό της Ευρωπαϊκής Ένωσης λέει ότι είναι ισότιμα τα μέλη, δεν μιλάει ότι μπορούν κατά πλειοψηφία να παίρνουν αποφάσεις, αποφάσισε να συζητήσει χωρίς την Ελλάδα. Εν πάση περιπτώσει, αυτό δείχνει πόσο σέβονται οι ίδιοι οι θεσμοί σε εισαγωγικά τους θεσμούς και τους εαυτούς τους. Από εκεί και πέρα, εγώ θέλω να πω ότι δεν νομίζω ότι είναι ψευδεπίγραφο το δίλημμα για τον αγρότη ότι αύριο το πρωί πρέπει να πληρώσει φορολογία 23%. Όχι, είναι ψευδεπίγραφο το δίλημμα. Τα 43 δισεκατομμύρια που δεν θα πέσουν στην αγροτιά μέσω των επιδοτήσεων. Αυτό είναι το καθιστά ψευδεπίγραφο. Από τη στιγμή που θα αποκοπείτε από την Ευρώπη, δεν είναι ξεκάθαρο δηλαδή πλέον από τους Ευρωπαίους εταίρους σας ότι το δίλημμα δεν είναι αυτό που γράφεται στο χαρτί, αλλά είναι ευρώ, η δραχμή μέσα ή έξω από την Ευρώπη. Ξεκάθαρο. Οι ομόλογοι σας είναι αυτοί που το λένε. Ποιος σας είπε ότι θα φύγουμε από την Ευρώπη? Πού το λέει αυτό, πού το είδατε αυτό? Δεν παρακολουθείτε τηλεόραση, αυτό αντιλαμβάνομαι. Γιατί αν παρακολουθείτε τηλεόραση. Ευτυχώς όχι ιδιαίτερα, γιατί από ό,τι φαίνεται η τηλεόραση βλάπτει. Εδώ είστε αυτή τη τηλεόραση. Μην τα βάζετε όλα στο ίδιο τσουβάλι. Έχετε ανοίξει παρτίδες και λογαριασμούς με τα μεγάλα μέσα ενημέρωσης. Αφήστε την τηλεόραση γενικά. Ναι. Υπάρχουν άνθρωποι στην τηλεόραση που κάνουν τη δουλειά τους όσο πιο αντικειμενικά μπορούν και με πολύ δύσκολες συνθήκες. Ισχύει. Όταν μιλάτε για την τηλεόραση μιλάω για τα μεγάλα και για τα μέσα ενημέρωσης, να εξειδικεύετε. Συστημικά μέσα, το Mega, το Sky, τώρα να μην αρχίσω να λέω τα όχι, γιατί τώρα είστε στην τηλεόραση. Τα οποία χτυπούν, δεν μιλάω προφανώς για τον περιφερειακό τύπο, ο οποίος δίνει μάχη μέσα από δύσκολες συνθήκες και έχει δείξει την αντικειμενικότητά του. Μιλάω για τα συστημικά μέσα, τα οποία οι διοκτήτες τους είναι συγκεκριμένοι άνθρωποι οικονομικών συμφερόντων, οι οποίοι πολλά χρόνια τώρα έχουν τους δρόμους της χώρας, το εφοπλιστικό κεφάλαιο και γενικά εξυπηρετούν μεγάλα συμφέροντα. Το έχετε πει ως κόμμα. Για αυτούς μιλάω. Το έχετε πει ως κόμμα. Λοιπόν, αυτό δεν είναι ιδεολειψία. Έχετε δικαίωμα να έχετε την άποψή σας. Τώρα η Νέα Δημοκρατία βέβαια το υπηρετεί αυτό πιστά, αλλά πάντως ο κύριος Κοντοδήμος έβαλε τη συζήτηση στον πυρήνα της. Δηλαδή ναι. έβαλε τη συζήτηση εκεί που σας κατηγορούν τα κόμματα που εμφανίζονται υπέρ του ναι, Νέα Δημοκρατία, Πασόκ και Ποτάμι κυρίως, ότι εσείς θέλετε ουσιαστικά να πάτε το δίλημμα και δεν μας το λέτε. Είπε ο κ. Κοντοδήμος δηλαδή ότι ένα όχι θα ερμηνευθεί ως απόφαση της Ελλάδας να αποκόψει δεσμούς με την Ευρώπη, θα χαθούν ευρωπαϊκά προγράμματα, θα χαθούν σχέσεις μας με την Ευρώπη και όλα αυτά τα πράγματα. Ναι, εγώ ισχυρίζομαι ότι το ναι είναι η μοναδική διέξοδος, η έξοδος της χώρας από το ευρώ. Εγώ ισχυρίζομαι ότι το ναι είναι η έξοδος της χώρας από το ευρώ. Και θα σας το αιτιολογήσω αυτό, θα σας το αποδείξω. Τα μέτρα αυτά που ζητούν να πάρουμε οι Ευρωπαίοι με το ναι, γιατί το ναι σημαίνει να πάρουμε συγκεκριμένα μέτρα. 8 δις από τις φτωχές μάζες. Όχι μόνο δεν μπορούν, θα πλήξουν μόνο και θα φτωχοποιήσουν ακόμα περισσότερο τον πληθυσμό, θα διαλύσουν πλήρως την οικονομία. Καταρχάς διαλύουν την αγροτική οικονομία. Όταν ζητά να αντιμετωπιστεί ο αγρότης με 23% σαν επιχειρηματίας. Θα διαλύσουν τον τουρισμό όταν ζητά να βάλουμε 23% καλοκαιριάτικα σε όλες τις τουριστικές επιχειρήσεις. Θα διαλύσουν τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις όταν ζητάνε 100% προκαταβολή του φόρου. 100% προκαταβολή του φόρου. Από εκεί και πέρα, όταν λοιπόν θα περάσει ένα εξάμηνο
που θα το υλοποιήσει, υποτίθεται, ο κύριος Σαμαράς, δεν ξέρω ποιος άλλος, γιατί εμείς είπαμε ότι δεσμευτήκαμε ότι δεν πρόκειται να το υλοποιήσουμε αυτό το πράγμα. Ναι. Όταν λοιπόν θα πάει οποιοδήποτε κύριος Σαμαράς να ξαναυλοποιήσει αυτό το πράγμα και δεν θα το καταφέρει και θα μας απομυζήσουν την οικονομία και θα την έχουν διαλύσει και θα έχουν και ιδιωτικοποιήσει τα σπίτια μας, τα λιμάνια, τα αεροδρόμια και τα πάντα, θα μας πετάξουν στα στημένη λεμονόκουπα. Διότι δεν θα εξυπηρετούμε τον ευρωπαϊκό του στόχο, ο οποίος ο ευρωπαϊκός στόχος είναι ένα λόμπι καπιταλιστών, το οποίο δεν έχει κανένα άλλο λόγο να ψάχνει την κερδοφορία στα συμφέροντα. Εγώ θέλω να ρωτήσω το εξής για να πάω στον κύριο Κοντοδήμο μετά να κάνω μια ανάλογη ερώτηση. Τι σας κάνει να πιστεύετε ότι με ένα όχι θα σας πω, των Ελλήνων την Κυριακή θα αλλάξει από τη Δευτέρα το πρωί, μόλις ξυπνήσουν οι άνθρωποι εκεί στις Βρυξέλλες? Γιατί λοιπόν το φοβούνται? Τη στάση του. Γιατί λοιπόν το δεν φοβούνται? είχατε, μισό λεπτό, αφήστε με να σας ρωτήσω. Ναι. Δεν είχατε νοπή λαϊκή εντολή το Γενάρη? Βεβαίως. Που σας έλεγε να μην διαπραγματευτείτε όπως οι προηγούμενοι έξω από τα μνημόνια κτλ. Τους είδατε να υδρώνουν καθόλου? Εγώ δεν τους είδα να υδρώνουν. Θα σας πω. Νοπή εντολή έχουν. Έχουμε όμως και ένα τελεσίγραφο. Το τελεσίγραφο αυτό παρουσιάσαμε στον ελληνικό λαό. Και σας θυμίζω ότι η ελληνική κυβέρνηση αρνήθηκε αυτό το τελεσίγραφο που της δόθηκε. Επειδή όμως ήθελε να ισχυροποιήσει το όχι που είπε η ελληνική κυβέρνηση, αποφάσισε για πρώτη φορά στην ιστορία μετά τη μεταπολίτευση τον ελληνικό λαό να τον κάνει συμμέτοχο σε αυτό το όχι. Τι θα αλλάξει, λέω στο Θα σας πω, να τον κάνει συμμέτοχο. Να ξέρετε ότι οι ευρωπαϊκοί λαοί, πέραν και ακόμα και οι Ευρωπαίοι ηγέτες, οι συντηρητικοί Ευρωπαίοι ηγέτες, πέραν των άλλων, όταν γίνονται δημοψηφίσματα, έχει αποδειχτεί αυτό από την ιστορία, γιατί έχουν γίνει πάμπολα δημοψηφίσματα στην Ευρώπη. Όχι πάμπολα, αρκετά όμως. Ναι, έχουν γίνει αρκετά δημοψηφίσματα. Σέβονται τα δημοψηφίσματα. Σας θυμίζουμε ότι περίμεναν για μήνες. Τότε μπορεί να το σεβαστεί οποιοδήποτε. Περίμεναν το δημοψήφισμα για την Ιρλανδία. Ασαφές δημοψήφισμα. Γιατί ασαφές? Είναι ένα συγκεκριμένο χαρτί με 15 μέτρα. Να το διαβάσει στην. Εσείς, κύριε Κοντοδήμα, τα υποστηρίζετε αυτά τα μέτρα? Να καταλάβει γιατί πράγμα θα. Κύριε Κοντοδήμα, εγώ ρωτάω ευθέως. Εσείς τα υποστηρίζετε αυτά τα μέτρα? Αυτό ρωτάω. Ναι ή όχι? Εγώ είμαι αυτός που πριν από 25 Ιανουαρίου καταψηφίστηκα, επειδή ενδεχομένως ήμουν λάθος από το λαό. Εγώ τώρα θέλω να δω την πολιτική του ΣΥΡΙΖΑ στην πράξη. Αυτό δεν μπορώ να δω. Η πολιτική του ΣΥΡΙΖΑ είναι γνωστή. Εσείς τα υποστηρίζετε αυτά τα μέτρα? Η πολιτική του ΣΥΡΙΖΑ δεν είναι γνωστή. Υποστηρίζετε το 23% στους αγρότες, ναι ή όχι? Η πολιτική του ΣΥΡΙΖΑ κάνει update κάθε 24ωρο. Ναι, έχουμε κάνει προγραμματικές δηλώσεις και είμαστε συνεπέστατοι. Εσείς θα μου απαντήσετε 23% στους αγρότες, ναι ή όχι? 100% φόρο στις επιχειρήσεις, ναι ή όχι? Να μην φορολογηθούν οι τριγωνικές συναλλαγές, ναι ή όχι? Βάλατε εσείς τα ερωτήματα να απαντήσει ο κύριος Κοντοδήμος. Βεβαίως. Εγώ θεωρώ ότι 3 μήνες πριν λήξουμε με κάθε τι που έχει σχέση με τα μνημόνια, ο ΣΥΡΙΖΑ προκάλεσε εκλογές. Προκάλεσε εκλογές έχοντας κάποιο σχέδιο. Γιατί είχαμε εμείς στην κυβέρνηση? Όχι, εσείς προκαλέσατε εκλογές μέσω της. Δεν καταφέρατε να φέρετε ένα πρόσωπο που θα πει στο ελληνικό κοινοβούλιο. Εμείς προκαλέσαμε εκλογές. Η ανικανότητα του κ. Σαμαρά να φέρει ένα πρόσωπο. Κύριε Γαβριλίδη, εσείς δεν θα ψηφίσατε κανέναν τώρα. Μην το συζητήσουμε αυτό τώρα. Πάμε παρακάτω. Η ουσία είναι ότι κατά τη δικιά μου άποψη το μνημόνιο σήμερα θα ήταν μια ιστορία που θα φυγούμαστε στα παιδιά μας. Δεν με απαντήσατε όμως με το ναι και με το όχι. Αν διαφωνώ στα μέτρα, οποιοδήποτε μέτρο κατά τη γνώμη μου δεν μπορεί να εισπραχθεί, γιατί δεν μπορεί να εισπράξει μέτρα από αυτόν που δεν έχει, είναι απεχθές και ιδεχθές. Άρα θα ψηφίσετε όχι. Όχι, άρα θα ψηφίσω ναι. Για ποιο λόγο όμως? Θα ψηφίσω ναι, γιατί πιστεύω στην Ευρώπη και στην ευρωπαϊκή προοπτική της χώρας. Γιατί θέλω το άνοιγμα. Κύριε Γαβριλίδη, αφήστε τον να μιλήσει. Για να μείνουμε στην Ευρώπη θα ψηφίσετε ναι. Να σας πω για ποιο λόγο. Θα ψηφίσω γιατί μου αρέσουν ανοιχτές οι τράπεζες. Οι μεταπτυχιακές μου σπουδές έχουν σχέση με την ψυχολογία και αντιλαμβάνομαι ότι αυτή τη στιγμή η κοινωνία μας βρίσκεται σε ένα σοκ. Ένα σοκ το οποίο θα περάσει τουλάχιστον σε 6 μήνες. Είναι ένα μετατραυματικό σοκ κανονικό. Εγώ αυτό θέλω να καταλάβει ο κόσμος. Οι τράπεζες θα έρθουν πάλι στην κανονικότητά τους σε τουλάχιστον 2 χρόνια. Αυτό πρέπει να το καταλάβει ο κόσμος. Αντέχει να το ζήσει αυτό. Τι εννοείται σε 2 χρόνια? Γιατί αν έχουν χρήματα, γιατί να έρθουν σε 2 χρόνια στα ίσα? Γιατί τα χρήματα αυτή τη στιγμή των τραπεζών, το 1,8 δις που εμένει αυτή τη στιγμή, η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ το έχει μοιράσει σε 60 και το δίνει στους ταλαιπωρημένους συνταξιούχους έξω από τα ιδιαίτερα. Την άλλη Δευτέρα οι τράπεζες. Πώς κάνετε έτσι, κύριε? Αυτό εδώ δεσμεύεστε να φυλάξουμε το βίντεο? Το είπε και ο κύριος Παπάς. Δεσμεύτηκε και ο κύριος Παπάς και ο κύριος Πρωθυπουργός ότι την επόμενη Δευτέρα θα λειτουργούν όλα κανονικά. Κοιτάξτε να δείτε. Αυτή η επιστροφή στην κανονικότητα είναι ουτοπική και δεν μπορείτε να συνεχίσετε με ουτοπίες. Με ουτοπίες κερδίσατε την. Τι ουτοπίες? Με συγχωρείτε. Οι 100 δόσεις στη Θεσσαλονίκη δεν ήταν μια ουτοπία? Όχι, βέβαια. Με συγχωρείτε τώρα αυτό που το υποστηρίζουμε ακόμα. Οι 100 δόσεις που βάλαμε και ο κόσμος θα πήρε μια ανάσα και ταυτόχρονα αυξήσαμε και τα έσοδα του κράτους είναι μια ουτοπία?
Τώρα Τα εσείς θεωρείτε ότι νομοσχέδια αυξήσατε τα Γαβριλίδη. έσοδα του κράτους, κύριε Βεβαίως Γαβριλίδη. Μα αυξήθηκαν. σοβαρά μιλάμε τώρα. Βεβαίως. Εδώ μιλάμε για 1,5% μια τεράστια τρύπα. Κύριε Γαβριλίδη, με στάση πληρωμών. Ο προς ιδιωτικός τους τομέας δεν ιδιώτες. πληρώθηκε ποτέ. Με στάση πληρωμών. Από εσάς υπογραφή να για να πληρωθεί ιδιώτης δεν έχει πέσει ποτέ. Ο ίδιος ο πρώην υπουργός Ανοίξατε την ΕΡΤ, ναι, το οικονομικών, παραδέχομαι. Ο πρώην υπουργός οικονομικών παραδέχτηκε ότι άφησε τρύπα 3,5 δις στα ταμεία των Λοιπόν, Ιανουάριο εγώ του θέλω, 2015. επειδή δεν έχουμε περιόριστο χρόνο, θέλω μια τοποθέτηση και από τους δυο σας. Ξεκινώ από τον κύριο Κοντοδήμο για να κλείσω με τον κύριο Γαβριλίδη. Κύριε Κοντοδήμο, εσείς προφανώς ζητάτε από τον κόσμο να ψηφίσει ναι στο δημοψήφισμα της Κυριακής. Αυτό το ναι λέει η πλευρά της κυβέρνησης και λέει και μια απλή διερώτηση. Δεν θα σημαίνει ότι καλά μας κάνετε, φέρτε μας κι άλλα μέτρα και ό,τι μέτρα και να μας φέρετε, εμείς θα λέμε ναι και είμαστε καλά παιδιά κτλ. Όχι, το ναι για μας σημαίνει ότι είμαστε σε μια Ευρώπη εταίρων. Και όπως και είπαμε και πριν, ο λόγος που συνέχισαν να είναι στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων οι Ευρωπαίοι εταίροι μας, θεωρώ ότι είναι καθαρά και μόνο γιατί και αυτοί πιστεύουν σε μια Ευρώπη εταίρων. Τίποτε δεν είναι σημαντικότερο αυτή τη στιγμή από την επιστροφή της χώρας στην οικονομική ομαλότητα και στην κανονικότητα. Να διασφαλιστούν τα ευρωπαϊκά προγράμματα, να διασφαλιστεί το Εράσμους. Δηλαδή είναι θέματα απλά καθημερινά που ο ΣΥΡΙΖΑ σαν να τα απαξιώνει. Δηλαδή αυτό δεν καταλαβαίνω. Τι θα γίνει με το ΕΣΠΑ. Έχουν σταματήσει όλα τα εργοτάξια. Πήγα Αθήνα το πρωί. Δεν έχει σταματήσει κανένα εργοτάξιο. Όλα τα έργα λειτουργούν. Εγώ σας πληροφορώ. Όχι, με συγχωρείτε, λέτε ανακρίβειες. Λέτε ανακρίβειες. Είναι η δουλειά μου. Είμαι μηχανικός στα δημόσια έργα. Ναι, και τα δημόσια έργα λειτουργούν κανονικά. Το πρωί. Χθες πέρασα από την Αθήνα και λειτουργούσαν κανονικά. Χθες πέρασα και ακριβώς και εγώ αυτό το λέω. Η Ολυμπία Οδός δεν γινόταν έργα. Από την Ολυμπία Οδός. Δεν γινόταν έργα. Και ήταν μόνο ένας εργοδικός και μία μπουλντόζα που απλά καθάριζε. Τίποτα άλλο. Αυτό Μπορεί είναι να περάσατε αυτό. από άλλα σημεία, αλλά μην μείνουμε σε αυτό. Ενδεχομένως πέρασαμε πήγα από άλλο δρόμο. Λοιπόν, αλλά ναι, το θέμα ναι. είναι ότι αν δεν το καταλαβαίνετε εσείς, το Κύριε καταλαβαίνει Κοντοδήμο, τουλάχιστον ο κόσμος μας ακούει. εγώ ρώτησα αν φοβάστε ότι ένα πιθανό ναι της ελληνικής κοινωνίας θα ανοίξει την όρεξη και άλλους τους δανειστές Αυτό είναι. και θα δημιουργήσει την πεποίθηση ότι αυτός ο λαός αντέχει και άλλα μέτρα. Όχι, αυτό αντιτίθεται σε αυτό που σας είπα πριν. Η Ευρώπη πρέπει να μείνει μια Ευρώπη εταίρων. Και τα λάθη που γίνανε πρέπει να διορθωθούν. Ενδεχομένως ο ΣΥΡΙΖΑ έκανε κάτι χρήσιμο. Έδειξε ότι μια χώρα έχει δίνει με εξαιρετική βαρύτητα στο λαό της, που είναι και το πιο σημαντικό. Πλέον τα μηνύματα έχουν περάσει, γι' αυτό και βλέπουμε πιο διαλλακτικούς Ευρωπαίους. Ενδεχομένως εμείς δεν πήραμε την καλύτερη αντιμετώπιση και το έχει παραδεχτεί και η Νέα Δημοκρατία και ως κυβέρνηση αυτό. Αυτή τη στιγμή όμως αυτό που με ενδιαφέρει περισσότερο από όλα είναι να βρεθεί ένας τρόπος να λήξει αυτός ο κικαιώνας. Γίνει περπάντων, λέτε εσείς, η παραμονή στην Ευρώπη χωρίς προβλήματα. Ακριβώς. Και κύριε Γαβριλίδη, μια κουβέντα όμως, δεν έχω χρόνο. Έχετε πάρει και περισσότερο χρόνο. Μια κουβέντα για να κλείσουμε. Λοιπόν, ακούστε να δείτε. Η ελληνική κυβέρνηση, η αριστερή ελληνική κυβέρνηση, έχει δεσμευτεί ότι θα είναι στο πλευρό του ελληνικού λαού. Να μην έχει καμία αμφιβολία ο ελληνικός λαός ότι οποιαδήποτε δυσκολία και να παρουσιαστεί, η ελληνική κυβέρνηση θα είναι δίπλα της. Και έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτό. Μαζί θα περάσουμε τις δυσκολίες, αλλά θα υποστηρίζουμε τον τελευταίο εργαζόμενο μέχρι την τελευταία στιγμή. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ και τους δύο. Θα μας δοθεί ευκαιρία να τα ξαναπούμε, κύριε Γαβριλίδη, κύριε Κοντοδήμο, εν ώψη της Κυριακής, γιατί έτσι κι αλλιώς είναι πολύ πυκνός ο χρόνος και θα χρειαστεί να πούμε πολλά πράγματα. Σας ευχαριστώ πολύ.